Φαντάζομαι όλοι ξέρετε το Fruit Ninja Frenzy. Είναι ένα πολύ διάσημο παιχνίδι. Σήμερα θα δείξουμε έναν τρόπο να κάνουμε ψηλά ρεκόρ. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι το Cheat Engine 6.1, το οποίο μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα or is facebook.blogspot.com. Ακολούθως πηγαίνετε χρήσιμες ιστοσελίδες. Το βλέπουμε εδώ, είναι το Cheat Engine. Πατάμε και αυτό θα μας μεταφέρει στην ιστοσελίδα που θα κατεβάσουμε το πρόγραμμα που χρειαζόμαστε. Λοιπόν, αφού το κατεβάσετε και το ανοίξετε, το πρώτο πράγμα που θα δείτε είναι αυτό το παράθυρο. Ανοίγουμε παράλληλα το παιχνίδι μας και ξεκινούμε. Καταρχάς, πάνω αριστερά θα αναβοσβήνει αυτό το κουτάκι, το οποίο μας ανοίγει ένα κατάλογο με διεργασίες που τρέχουν στον υπολογιστή μας. Εμείς θα διαλέξουμε τη σελίδα του Google Chrome, στην οποία είναι το παιχνίδι μας, και πατάμε όπου. Στη συνέχεια, στη μέση του παράθυρου του προγράμματος υπάρχει μια επιλογή Enable Speed Hack. Όταν πατήσετε θα δείτε να μας βγάζει αυτά εδώ που μπορούμε να ορίσουμε την ταχύτητα που τρέχουν τα γραφικά μας. Για παράδειγμα, όταν το βάλουμε στο 5 παρατηρούμε στο παιχνίδι μας ότι τα γραφικά τρέχουν πολύ πιο γρήγορα. Εμείς αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να δώσουμε σε αυτή την τιμή έναν πολύ μικρό αριθμό 0.08 και παρατηρούμε ότι τα γραφικά της σελίδας μας τρέχουν πολύ αργά. Έτσι θα δοκιμάσουμε να παίξουμε και να δούμε τι θα γίνει. Παρατηρούμε ότι τα φρούτα κατεβαίνουν με πολύ αργό ρυθμό. Έτσι θα έχετε την ευκαιρία και το χρόνο να κόψετε πολλά φρούτα μαζί και να ψηλώσετε πάρα πολύ το ρεκόρ σας. Περιμένουμε να ευθυγραμμιστούν και τα κόβουμε όλα μαζί. Αυτά είχα να σας δείξω. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Γεια σας.